Άλλο! Τι είσαι εσύ? Εγώ έχω ένα γάιδαρο που μιλάει. Μιλάει? Αξίζει 10 τάλαρα. Αν τα αποδείξεις, ε. Μίλα γλυκό μου, αγόρι. Λοιπόν. Είναι λιγάκι αγχωμένος. Στο σπίτι δεν βάζει γλώσσα μέσα του. Μίλα, ηλίθιο ζώο. Μίλα. Σαμάρα, αρκετά. Φρουρί. Όχι, όχι, μιλάει. Αλήθεια. Μιλάω. Μ' αρέσει να μιλάω. Είμαι το πιο φιέρο πλάσμα στον κόσμο. Πάτα την από μπροστά μου. Όχι, όχι, μιλάει. Αφήστε με, μιλάει. Αλήθεια λέω. Hey, πετάω. Πετάει. Πετάει. Και μιλάει. Ναι, μάγκα. Τώρα όχι μόνο μιλάω, αλλά και πετάω. Πετάει, πετάει ο γάιδαρος. Ναι, πετάει. Βάζω στοίχημα ότι ποτέ δεν έχεις δει γάιδαρο να πετάει. Πιάστε τον. Θα τους ξεφύγει. Εσύ, γίγαντα! Ναι. Κατά διαταγή του άρχοντα Φάρκουαντ, είμαι υποχρεωμένος να σας συλλάβω και τους δύο και να σας μεταφέρω σε έναν άλλον τόπο διαμονής. Ω, αλήθεια? Εσύ ολομόναχος? Μπορώ να σου πω κάτι? Ήσουν φανταστικός εκεί πέρα. Άπαιχτος. Θες κάτι να πεις? Ναι, α! Θέλω να σου πω, δηλαδή, πως ήσουν φοβερός μεγάλε. Οι φρουροί την είχαν δει και πολλοί αδρακλάδες. Ξέρεις τώρα, μετά έρθεις εσύ και παμ! Την κάνε όλοι σαν γυναικούλες. Καλά μιλάμε, αυτό το ευχαριστήθηκα πραγματικά. Α, ναι, ωραία, υπέροχα. Ελεύθερος κρέος. Ωραία. Γιατί δεν πας να το γιορτάσεις με τους δικούς σου φίλους? Μα δεν έχω φίλους. Κι εγώ δεν ξαναπάω εκεί έξω μόνος μου. Hey, κάτσε! Έχω μια καλή ιδέα! Θα γίνω κολτό σου! Εσύ και εγώ η καλύτερη πολεμική μηχανή! Μαζί θα τσακίσουμε όποιον μας βγαίνει! Oh, wow! Καλά μιλάμε, τα έκανα πάνω μου! Και χωρίς παρεξήγηση, αν δεν πιάσει αυτό, η ανάσα σου θα τους διαλύσει! Αυτή η βρώμα, αδελφέ μου, είμαι σίγουρος ότι θα σου πεθάνει! Άγια μου! Μου κάψες τα ρουθούνια! Θυμάμαι τότε που... Έφαγα φασόλια, γίγαντες! Μεγάλε, εκείνη τη μέρα άφηνα κάτι κεραυνούς! Γιατί δεν με αφήνεις μόνο μου? Θα σου πω γιατί. Είμαι μοναχός. Δεν έχω πια κανέναν να με περιγελά. Και πρόβλημα ούτε ένα. Μα ένα φίλο ζητώ. Σταμάτα! Το τραγούδι! Λοιπόν, δεν απορώ καθόλου που δεν έχεις φίλους. Wow! Μόνο ένας φίλος είναι τόσο ντόμπρος. Άκου! Άκου, γάιδαρε! Κοίτα, πρόσεξε με! Εγώ τι είμαι? Αρτιάς? Όχι! Είμαι γίγαντας! Ξέρεις, φιώστε το τέλος και κάψτε το! Μα δεν σε ενοχλεί καθόλου? Όχι. Αλήθεια? Εντελώς. Φίλε, σε πάω. Πώς σε λένε? Σρέκ. Σρέκ! Ξέρεις τι πάω σε ένα στέκ? Έχεις αυτό το στυλ του σκασίλα μου, τη λένε για μένα. Μ' αρέσει αυτό. Το σέβομαι. Είσαι γάτος. Ου, για κοίτα. Ποιος θα μπορούσε να ζήσει σε ένα μέρος σαν αυτό? Εδώ πέρα μένω εγώ. Είναι τόσο όμορφο, κουκλίστικο. Ξέρεις, είσαι και πολύ ντεκορατέρ. Απίστευτο το έχεις κάνει με τόσα λίγα χρήματα. Μ' αρέσει η κοτρώνα. Έχει άποψη αυτή η κοτρώνα. Προσοχή, γίγαντας. Μάλλον δεν είσαι και πολύ κοσμικός, έτσι? Προτιμώ την ησυχία μου. Κι εγώ το ίδιο. Δεν κι άλλο κοινό σημείο. Συχαίνομαι όταν κάποιος σου γίνεται κολυσίδα. Του λες με τρόπο να σηκωθεί να φύγει. Αλλά μπα, τίποτα. Εκεί αυτός. Να μείνω μαζί σου. Πώς? Να μείνω μαζί σου, παρακαλώ. Βεβαίως. Αλήθεια? Όχι. Σε παρακαλώ. Δεν θέλω να πάω πίσω. Δεν ξέρεις πώς είναι να σε θεωρούν εταίρας. Μάλλον ξέρεις. Μοιάζουμε! Είμαστε ίδιοι! Άσε με να μείνω! Πες ναι! Πες ναι! Ωραία! Ωραία! Αλλά μόνο για απόψε. Α, σε ευχαριστώ! Μα τι... Θα περάσουμε τσάβι! Όλο το βράδυ θα μιλάμε για κόμενες και το πρωί θα κάνω βάφλες. Και πού θα κοιμηθώ? Έξω να πας! Μου ακούγεται καλό.
Αφού δεν με ξέρεις, δεν σε ξέρω, υποφέρεις και υποφέρω. Έξω λοιπόν. Καληνύχτα.